Έχουμε πει αρκετά στα πρώτα 2 επεισόδια για τα ψάρια. Τώρα ήρθε η ώρα λίγο να πάμε στα βαθιά. Να μπούμε στο θέμα του κόστους και να δούμε κυρίως το μεγάλο θέμα της βιωσιμότητας της αλληλείας. Για τον καταναλωτή, μια σημαντική διάκριση ανάμεσα στα ψάρια είναι βέβαια η τιμή. Το πρώτο που πρέπει να ξέρουμε είναι ότι δεν έχει τόση σημασία αν θα πάρουμε ακριβό ή φθηνό ψάρι. Πάρα πολλά ψάρια, τα οποία είναι ταπεινά, να το πω έτσι, σε χαμηλές τιμές, είναι και εξαιρετικά νόστιμα και πάρα πολύ θρεπτικά. Η τιμή στα ψάρια καθρεφτίζει περισσότερο τη σπανιότητά τους σε σχέση με τη ζήτηση. Εκεί που πραγματικά είναι ενδιαφέρον αυτό το παράδοξο των τιμών στα ψάρια είναι όταν σε ένα ιχθυοπωλείο βλέπεις δίπλα-δίπλα το ίδιο ψάρι ιχθυοτροφείου και ελεύθερης αλληλείας με 2 διαφορετικές τιμές. Πάμε να το δούμε. Είμαστε τώρα μέσα στο ιχθυοπωλείο και βλέπετε 2 τσιπούρες ίδιες, σχεδόν ίδιες τουλάχιστον, η μία δίπλα στην άλλη. Η μία όμως έχει υπερδιπλάσια τιμή από την άλλη. Η μία είναι αλανιάρα, η άλλη είναι ιχθυοτροφείου. Αυτό που πρέπει να συνειδητοποιήσουμε είναι ότι η διαφορά ανάμεσα σε αυτές τις τιμές δεν οφείλεται σε κάποια ποιοτική υπεροχή ή σε κάποια γευστική ή διατροφική αξία. Κυρίως καθρεφτίζει κάτι άλλο. Καθρεφτίζει το γεγονός ότι αύριο στο ιχθυοτροφείο θα υπάρχει η ίδια ποσότητα όσο θέλουμε από την τσιπούρα αυτή και θα μπορούν να την αλλιεύσει. Ενώ ο ψαράς δεν ξέρουμε αν αύριο θα βγει λόγω καιρού, δεν ξέρουμε αν θα καταφέρει να πιάσει την τσιπούρα και κατά συνέπεια η τιμή κυρίως καθρεφτίζει τη σπανιότητα και τη δυσκολία του να αλλιευτεί η αλανιάρα σε σχέση με αυτή του ιχθυοτροφείου που είναι απλά εύκολη. Έτσι οδηγούμαστε στο τεράστιο θέμα της βιωσιμότητας της αλληλείας. Όποιον ψαράκι αν ρωτήσετε, ξέρετε τι θα σας πει, κάθε πέρυσι και καλύτερα. Στους πάγκους, στις αγορές βλέπουμε ψάρια, αλλά αυτά δεν σημαίνει ότι αλλιεύονται απαραίτητα στην Ελλάδα. Είναι πάρα πολλά, είναι εισαγωγές, έτσι. Υπόψη ότι τα ψάρια που προέρχονται από τη Μεσόγειο, που βέβαια ανήκει η Ελλάδα, έχουν τον κωδικό FAO 37. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε υπεραλλιεύσει τις θάλασσές μας. Φανταστείτε ότι τα περισσότερα ψάρια που αλλιεύονται δεν έχουν προλάβει να αναπαραχθούν έστω και μία φορά. Ο ρυθμός με τον οποίο αλλιεύουμε τα ψάρια είναι πολύ μεγαλύτερος από τον ρυθμό με τον οποίο αναπαράγονται φυσικά. Εκεί είναι το πρόβλημα. Ποια είναι λοιπόν η βιώσιμη λύση ώστε να συνεχίσουμε να έχουμε ψάρια στις θάλασσές μας? Η απάντηση έχει 2 σκέλη. Το πρώτο έχει να κάνει με κανονισμούς, με νομοθεσία. Πρέπει να θεσπίσουμε κανόνες οι οποίοι έχουν αυστηρές ποσοστώσεις για κάθε ψαρά, ώστε να μπορεί να ψαρέψει πολύ συγκεκριμένη ποσότητα στις συγκεκριμένες εποχές του χρόνου. Στην Ευρώπη βέβαια αυτοί οι κανόνες υπάρχουν και εφαρμόζονται σε πολύ μεγάλο βαθμό. Δεν είναι ότι δεν υπάρχουν και καταστρατηγήσεις από μεμονωμένους ψαράδες, είτε στην ποσότητα είτε στα μέσα που χρησιμοποιούν, αλλά είναι μάλλον λεπτομέρεια στο σύνολο της Ευρώπης. Σε γενικές γραμμές στην Ευρώπη είμαστε εντάξει. Το δεύτερο σκέλος της λύσης είναι η ιχθυοκαλλιέργεια. Καθώς από τη μία επιβάλλεται να μειώσουμε την παραγωγή ψαριών από τη θάλασσα και από την άλλη όλο και περισσότερος κόσμος ανακαλύπτει τη διατροφική αξία του ψαριού και ζητάει όλο και περισσότερο, η ιδανική λύση είναι βέβαια η ιχθυοκαλλιέργεια. Το πρώτο που πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι στην Ευρώπη τηρούνται εξαιρετικά αυστηρές προδιαγραφές από τους παραγωγούς. Έτσι τα προϊόντα έχουν πολύ υψηλή ποιότητα και γαστρονομικά και διατροφικά βέβαια. Άλλωστε, αυτό διασφαλίζεται και από συχνούς κρατικούς ελέγχους, αλλά και από τις πολύ υψηλές προδιαγραφές που έχουν οι μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ, που είναι και ο βασικός πελάτης των ιχθυοκαλλιεργητών. Και πολύ αργήσαμε με την ιχθυοκαλλιέργεια βέβαια. Αν το καλοσκεφτείτε, είναι η μόνη τροφή την οποία άρχισε ο άνθρωπος στον πλανήτη να την καλλιεργεί τα τελευταία 100 χρόνια. Στην Ελλάδα τα τελευταία 30. Κατά αναλογία δηλαδή, φανταστείτε με το κρέας να στέλναμε ακόμη κυνηγούς να πιάσουν άγριους βίσονες στα βουνά. Είναι η φυσική εξέλιξη των πραγμάτων η ιχθυοκαλλιέργεια. Καλό είναι να συνειδητοποιήσουμε ότι η ιχθυοκαλλιέργεια στην Ελλάδα είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο. 80% της παραγωγής μας πηγαίνει στο εξωτερικό και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, λέει πολλά για την ποιότητα της παραγωγής μας. Μάλιστα, η ελληνική
οργάνωση παραγωγών υδατοκαλλιέργειας με 80% περίπου της ελληνικής παραγωγής έχει θέσει αυστηρότερους κανόνες και πρότυπα από ό,τι η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ταυτόχρονα, όλα τα ψάρια τα οποία παράγονται με βάση αυτές τις αυστηρές προδιαγραφές και σε τροφή και σε συνθήκες διαβίωσης και σε περιβαλλοντικό σεβασμό φέρουν τη σήμανση Fish from Greece, το οποίο λειτουργεί ως εγγύηση ανώτερης ποιότητας. Στο επόμενο επεισόδιο θα μπούμε σε βάθος στην ελληνική ιχθυοκαλλιέργεια, γιατί είναι σε όφελός μας να καταναλώνουμε ψάρια τα οποία παράγονται με αυτόν τον τρόπο 2 φορές την εβδομάδα, θυμίζω, και διατροφικά και οικονομικά μας συμφέρει. Άλλωστε σε αυτό θα συμφωνούσαν και όλα τα λανιάρικα, όπως καταλαβαίνετε.